Ύστερα από αξιοποίηση πληροφοριών στην περιοχή της Επιδαύρου, συνελήφθησαν δύο Αλβανοί που επέβαιναν σε ταξί. Σε έρευνα που έγινε στο ταξί βρέθηκε ινδική κάναβη, ενώ σε έρευνα που έγινε στη συνέχεια σε σπίτι ενός δράστη στην Αθήνα βρέθηκε ηρωίνη και πλαστά χαρτονομίσματα. Όπως το παρατηρήσατε, έχουμε καθημερινά συλλήψεις και επειδή οι εντολές και οι κατευθύνσεις είναι για την προστασία της νεολαίας, πιέζουμε ιδιαίτερα τις υφιστάμενες υπηρεσίες να έχουν αποτέλεσμα στον τομέα αυτό. Ευελπιστώ ότι και στο μέλλον θα έχουμε τέτοιες επιτυχίες. Χθες λοιπόν το απόγευμα υπήρχε η πληροφορία βέβαια από ημέρες ότι ταξί το οποίο έρχεται από Αθήνα διακινεί ποσότητες κάναβης στην ευρύτερη περιοχή της Αργολίδας. Η πληροφορία συγκεκριμενοποιήθηκε πιο πολύ και χθες στην αερογέφυρα της Επιδαύρου διήρχε το ένα ταξί, έγινε έλεγχος από την ασφάλεια η οποία, του ναυπλίου η οποία είχε την πληροφορία και διαπιστώθηκε ότι το ταξί οδηγός και συνοδηγός ήταν δύο αλλοδαποί, συγκεκριμένα Αλβανοί. Ο ένας γεννημένος το 86 και ο άλλος γεννημένος το 71. Από τους Αγίους 40. Διαπιστώθηκε λοιπόν ότι το ταξί είχε αυτά τα 4 κιλά κάναβης, τα οποία μετέφεραν με σκοπό να τα πουλήσουν σε παραλήπτες, τους οποίους βέβαια δεν μας αποκάλυψαν, στην περιοχή της, στην περιοχή της Ερμιονίδας. Η προανάκριση συνεχίστηκε και αργά το βράδυ προέκυψε ότι ο ένας εκ των δύο διατηρούσε, εκτός από το σπίτι το οποίο μας ομολογούσε, και κάποιο άλλο κρυφό σπίτι στα Πατήσια. Κρίθηκε λοιπόν σκόπιμο να φύγει η ομάδα ασφαλείας από εδώ πέρα με επικεφαλή στο διοικητή της, τον κύριο Σμιγλή. Πήγανε στα Πατήσια και εκεί που υπήρχε η πληροφορία εντόπισαν ένα κρυφό διαμέρισμα καβάντζα. Μπήκανε μέσα με το κλειδί το οποίο είχε ο δράστης τον οποίο είχαμε εδώ και διαπιστώθηκε ότι υπήρχαν μέσα στο διαμέρισμα 195 γραμμάρια κοκαίνης, 40 γραμμάρια ηρωίνης, πλαστά χαρτονομίσματα και αυτή η ζυγαριά ακριβίας, η οποία όπως διαπιστώνεται έχει υπολείμματα κοκαίνης. Πρόκειται για μια καραμπινάτη περίπτωση εμπορίας. Τα άτομα αυτά εντός ολίγου θα οδηγηθούν στον εισαγγελέα πρωτοδικών του ναυπλίου. Θέλω να συγχαρώ την ασφάλεια του ναυπλίου, διότι τέτοιες δουλειές ολοκληρωμένες, διότι πρόκειται για ολοκληρωμένη δουλειά και πρόκειται για πραγματικούς εμπόρους, τέτοιες δουλειές μας καταξιώνουν ακόμη περισσότερο στη συνείδηση της κοινωνίας. Σε εξέλιξη αυτή τη στιγμή έχουμε και μία άλλη περίπτωση την οποία διαχειρίζεται το Τμήμα Ασφαλείας του Άργους στην περιοχή της Ερμιονίδας. Τα μέχρι τώρα ευρήματα δεν είναι ενθαρρυντικά, έχουμε μικροποσότητες κοκαίνης, όμως οι πληροφορίες μας είναι ότι πρόκειται και εκεί για μεγάλο έμπορο. Ευελπιστούμε ότι στην πορεία ίσως βρούμε και την ποσότητα κοκαίνης που αναζητούμε.